Altivate. Ευελιξία με ένα πέρασμα. Η σιτοκαλλιέργεια είναι μια πολύ σημαντική καλλιέργεια για τη χώρα μας. Το σημαντικότερο πρόβλημα της καλλιέργειας των σιτηρών είναι η παρουσία αυτοφυών ζυζανίων στο σιτοβολώνα, όπως η ήρα, η αγριοβρώμη και η αλεπονουρά. Η παρουσία αυτών των ζυζανίων, ειδικά κατά το στάδιο της συγκομιδής, προκαλεί πολύ υψηλή υποβάθμιση του τελικού προϊόντος, είτε ποιοτικά είτε ποσοτικά. Η αντιμετώπιση των ζυζανίων πραγματοποιείται συνήθως στα στάδια μετά το αδέλφημα των σιτηρών, με στόχο την μείωση των πληθυσμών τους, έτσι ώστε το καλλιεργούμενο σιτάρι να συνεχίσει ανεμπόδιστα το βιολογικό του κύκλο. Καλησπέρα, ονομάζομαι Καταρτζής Νικόλαος. Βρισκόμαστε στο Μελληνική της Σερών. Είμαι παραγωγός 3.000 στρεμμάτων περίπου σιτηρών. Στην περιοχή μας αντιμετωπίζουμε ένα μεγάλο πρόβλημα στα σιτηρά με κάποια ζυζάνια όπως η ήρα και η αγριοβρώμη. Φέτος εμπιστευτήκαμε για πρώτη φορά την Pharmachim. Με το Altivate κάναμε τρομερή δουλειά στην αγριοβρώμη και στην ήρα, άλλωστε τα αποτελέσματα είναι φανερά. Αλλά η Pharmachim δεν σταματάει εκεί, είναι μια εταιρεία η οποία παρέχει μια πλήρη γκάμα φυτοφαρμάκων. Τα χωράφια μας ήταν πολύ βρώμικα και τα αποτελέσματα τα βλέπετε και μόνοι σας, είναι πεντακάθαρα τα χωράφια. Η Pharmachim, κορυφαία ελληνική εταιρεία στον τομέα της παραγωγής και αποκλειστικής αντιπροσώπευσης οίκων του εξωτερικού σε προϊόντα φυτοπροστασίας, θρέψης και σπόρων, λανσάρει στην ελληνική αγορά το Altivate, ένα νέο ζυζανιοκτόνο σιτηρών, αποτέλεσμα της μακροχρόνιας έρευνας της γερμανικής εταιρείας Helm. Το Altivate περιέχει το αγροστοδοκτόνο μεσοσούλφουρον μεθύλ σε ποσοστό 6%, καθώς και τον αντιφυτοτοξικό παράγοντα μεθεμπύρδιεθύλ σε ποσοστό 12%. Το μεσοσούλφουρον μεθύλ είναι μια σουλφονιλουρία για τον έλεγχο ενός ευρέως φάσματος αγροστοδών ζυζανίων στα σιτηρά. Οι χαμηλές δόσεις των 25 γραμμαρίων ανά στρέμμα παρέχουν ένα εξαιρετικά ευέλικτο ζυζανιοκτόνο για χρήση από την έναρξη του αδελφώματος έως ότου ο δεύτερος κόμβος του σιταριού να είναι τουλάχιστον 2 εκατοστά πάνω από τον πρώτο κόμβο. Το μεσοσούλφουρον μεθύλ προστατεύεται από το μεθεμπύρδιεθύλ, το οποίο ενισχύει το μεταβολισμό του ζυζανιοκτόνου επιλεκτικά στα σιτηρά, αλλά όχι στα ζυζάνια. Το Altivate απαιτεί περίπου ένα μήνα για να ξεράνει εντελώς ένα ζυζάνιο. Μετά από την εφαρμογή του, τα πρώτα συμπτώματα ξεκινούν σχεδόν μία εβδομάδα μετά, με τη διακοπή της ανάπτυξης των ζυζανίων. Στις 2 εβδομάδες εμφανίζονται χλωρωτικές κοιλίδες και νεκρώνονται οι τρυφεροί βλαστοί, ενώ στις 4 έως 6 εβδομάδες έχουμε τον τελικό θάνατο των ζυζανίων στόχων. Το Altivate είναι εγκεκριμένο στις καλλιέργειες του μαλακού σιταριού, της σίκαλης και του τριτικάλε για την καταπολέμηση της ήρας, της αγριοβρώμης, της πόας και της αλεπονουράς. Altivate. Ευελιξία με ένα πέρασμα.